Θα συνομιλήσουμε λοιπόν με τον καθηγητή της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Κρήτης και διευθυντή των εργαστηρίων βακτηριολογίας. Έναν άνθρωπο που δυστυχώς τον θυμόμαστε όταν έχουμε μεγάλες εξάρσεις μεγάλων επιδημιών. Επειδή όμως ο έμπολα δεν είναι μια απλή περίπτωση, δεν είναι πια στο επίκεντρο της κεντρικής Αφρικής στις απομακρυσμένες περιοχές, αλλά βλέπουμε ότι έχει πλησιάσει τα αστικά κέντρα στη Δυτική Αφρική, νομίζω ότι ο κύριος Γιάννης Τσελέντης είναι ο καταλληλότερος όλων. Καλημέρα κύριε καθηγητά. Καλημέρα σας κύριε Σαχίνη. Κύριε Τσελέντη, θέλω να μου πείτε καταρχήν τι είναι ο ιός έμπολα για να τον καταλάβει και ο περισσότερος κόσμος, γιατί πέρα από ταινίες οι περισσότεροι μόνο ακούσματα έχουν. Ο ιός έμπολα είναι ένας ιός που πρωτοεμφανίστηκε το 1976 στην Κεντρική Αφρική, στο Σουδάν και στο Κονγκό, στη Δημοκρατία, στο Ζαΐρ, στο πρώην Ζαΐρ. Με αρκετά κρούσματα εκείνη την εποχή, σαν μια επιδημία. Είχε 300 τόσους αρρώστους και στο Ζαΐρ και στο Σουδάν. Επακολούθησαν εν συνεχεία και άλλες επιδημίες στην Αφρική. Η νόσος έγινε ένα θρίλερ, γιατί στο τέταρτο στάδιο της νόσου υπάρχουν πολλοί θάνατοι. Οι θάνατοι φτάνουν στο 90, περίπου 90% των πασχόντων. Μεγάλος αριθμός. Και αυτός είναι που δημιουργεί το φόβο. Θα ήθελα όμως να πω το εξής, ότι μέχρι τώρα η νόσος αυτή στην Αφρική συνέβαινε σε απομακρυσμένα χωριά. Και τα κρούσματα που γινόντουσαν στα χωριά αυτά δεν ήταν πολλά. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι τα χωριά αυτά δεν είχαν προσπέλαση σε υπηρεσίες υγείας, περίθαλψης. Γινόταν αργά η διάγνωση και επομένως παρόλα αυτά τα περιστατικά που συνέβαιναν στα χωριά αυτά ήταν μετρημένα στα χέρια, περίπου 10. Μάλιστα. Σε κάθε χωριό. Αυτό που συμβαίνει τώρα είναι λίγο ανησυχητικό, γιατί τα κρούσματα που παρουσιάζονται στη Δυτική Αφρική εμφανίζονται και στις πρωτεύουσες των χωρών αυτών. Όχι πολλά, αλλά στις πρωτεύουσες όπου υπάρχει μεγάλος συνοστισμός και επαφές μεταξύ των ανθρώπων. Αυτό είναι ανησυχητικό. Αλλά εκείνο που πρέπει να ησυχάσει λίγο τον πληθυσμό είναι το γεγονός ότι στην Αφρική ισχύουν άλλες συνθήκες από τις ευρωπαϊκές συνθήκες. Τι εννοείτε? Στην Αφρική είναι επικίνδυνη νόσος όταν κάποιος άρρωστος πάει στο νοσοκομείο. Στην Αφρική διακρίνουμε τις επιδημίες που έχουν γίνει στα χωριά και επιδημίες που έχουν γίνει στα νοσοκομεία. Αυτές είναι πολύ πιο πολυάριθμες, προσβάλλουν περισσότερους ανθρώπους και επικίνδυνες. Πολύ πιο επικίνδυνες. Άρα εννοείται ότι δεν υπάρχει μια στοιχειώδης αντίληψη. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι δεν πρέπει το θρίλερ που έχει δημιουργηθεί στην Αφρική να το προβάλλουμε στην Ευρώπη. Γιατί οι συνθήκες οι ευρωπαϊκές δεν είναι ίδιες. Άρα λέτε ότι κάποιος που πάει είναι ίδιες, δεν είναι ίδια τα νοσοκομεία, όπου μπορούμε να απομονώσουμε τους αρρώστους και να τους παρακολουθούμε, και επίσης η Ευρώπη τώρα και όλα τα κράτη και η Ελλάδα μέσω του ΚΕΡΠΝΟ έχει εγκαταστήσει μια επιδημιολογική επιτήρηση. Άρα είναι επομένως τα κρούσματα, το πρώτο κρούσμα που μπορεί να εμφανιστεί, και στην Αφρική τα κρούσματα μεταδίδονται στον πρώτο άρρωστο, το index case όπως το λένε, δηλαδή την περίπτωση δείκτη, ο πρώτος άρρωστος που μου γίνεται είτε από πυθίκους, γορίλες ή χιμπαζίδες, είτε από νυχτερίδα. Αυτό είναι το πρώτο κρούσμα. Είναι βασικά... Εάν αυτό το πρώτο κρούσμα έρθει σε επαφή με άλλα άτομα, τότε μεταδίδει την νόσο.
Αλλά η νόσος δεν μεταδίδεται με σταγονίδια όπως η γρίπη. Αλλά μεταδίδεται με τα υγρά ή με τους ιστούς ή με τα αντικείμενα που έχει πιάσει ο άρρωστος. ακόμη και νεκρός μπορεί να μεταδώσει τον ιό? Ακόμη και ένας νεκρός μπορεί να μεταδώσει τον ιό? Πολλά περιστατικά στην Αφρική έχουν γίνει μετά, όταν κυδεύανε τους αρρώστους. Άρα λέτε, κύριε καθηγητά, ότι είναι και θέμα κουλτούρας? Είναι και θέμα κουλτούρας, είναι θέμα πρόληψης και αυτό και υγιεινής, και κυρίως υγιεινής. Πείτε μου κάτι, το γεγονός ότι είστε καθησυχαστικός καθησυχάζει και εμάς. Θέλω να σας ρωτήσω, το γεγονός ότι έχουμε 1-2 περιπτώσεις γιατρών κατά βάση, δυτικοευρωπαίων ή δυτικών, που φαίνονται να έχουν επιστρέψει στην πατρίδα τους και 20-25 μέρες μετά να εκδηλώνεται η νόσος, σας ανησυχεί? Κοιτάξτε να δείτε, δεν με ανησυχεί εφόσον δεν με ανησυχεί. Κοιτάξτε, το θέμα είναι το πρώτο περιστατικό να παρακολουθούμε τις επαφές του. Αυτή την εμπειρία στην Ελλάδα την έχουμε από το SARS. Όχι μόνο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Πρέπει να παρακολουθούμε τους αρρώστους, τις επαφές των αρρώστων. Το γεγονός ότι έχουμε μεγάλα μεταναστευτικά κύματα από την Αφρική μπορεί να είναι μια παράμετρος που να περιπλέξει την κατάσταση? Αυτός είναι ο κίνδυνος, ιδίως όταν η νόσος αυτή στη Δυτική Αφρική τώρα έχει μπει μέσα στις πρωτεύουσες. Μάλιστα. Τώρα, επειδή πολλοί ακροατές, γνωρίζοντας την ειδικότητά σας, θα αναρωτηθούν, δεν υπάρχει τρόπος να αντιμετωπιστεί ο ιός έμπολα? Υπάρχει και σήμερα δεν είμαστε άοπλοι, και η εμπειρία ό,τι ξέρει όλος ο κόσμος με το SARS, που κατόρθωσαν να το σταματήσουν την επιδημία αυτή, και το θυμόσαστε ότι αρκετά γρήγορα σταματήσαν την επιδημία. Υπάρχει η επιδημιολογική επιτήρηση, και η οποία υπάρχει σε όλες τις ευρωπαϊκές και σε όλες τις δυτικές χώρες και σε άλλες χώρες ακόμα, η οποία είναι το όπλο που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, να αναγνωρίσουμε μια επιδημία γρήγορα. Στην Αφρική δεν αναγνωρίζονται οι επιδημίες του έμπολα γρήγορα. Περνάνε μήνες μέχρι ότου να διαπιστώσουν ότι έχει αρχίσει μια επιδημία. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν πιάσουμε μια επιδημία στην αρχή της, έχουμε τη δυνατότητα να την ελέγξουμε. Έχετε πει, κύριε καθηγητά, πρόσφατα ότι στην ουσία έχουμε 3 με 4 τύπους του ιού έμπολα, με πιο θανατηφόρο αυτόν του Ζαΐρ τον τύπο, Ο τύπος του Ζαΐρ είναι ο πιο θανατηφόρος πράγματι. Αλλά υπάρχουν όμως και άλλοι τύποι, οι οποίοι δεν προκαλούν νόσο κλινικές εκδηλώσεις. Μάλιστα. Ποια είναι τα βασικά συμπτώματα? Τα βασικά συμπτώματα στην αρχή είναι ένας απότομος πυρετός, υψηλός πυρετός, ο οποίος στη συνέχεια συνοδεύεται την πρώτη εβδομάδα υψηλός πυρετός, ο οποίος δεν σταματάει, δεν μειώνεται με την λήψη αναλγητικών και αντιπυρετικών φαρμάκων. Υπάρχει κεφαλαργία έντονη, κούραση μεγάλη, εξάντληση των αρρώστων. Τη δεύτερη εβδομάδα μπορεί να έχουμε διάρειες ή να έχουμε πόνους στην κοιλιά. Την τρίτη εβδομάδα περίπου υπάρχει μια υποχώρηση των συμπτωμάτων και μερικοί άρρωστοι αναρρωνίουν, αλλά το τέταρτο στάδιο είναι το πιο επικίνδυνο. Το επικίνδυνο στάδιο, γιατί εκεί έχουμε τις αιμορραγίες και την προσβολή πολλών οργάνων. Κύριε καθηγητά, και θανάτους. Θέλω να μου πείτε, αυτή τη στιγμή, αν κάποιος εμφανιστεί, για παράδειγμα, σε νοσοκομείο της Κρήτης και διαπιστωθεί ότι έχει πληγεί από τον ιό, προφανώς απομονώνεται, αντιμετωπίζεται με εμβόλια μετά? Όχι, δεν υπάρχει εμβόλιο. Ο άρρωστος απομονώνεται και
πρέπει ο άρρωστος αυτό είναι που λέμε το index case, δηλαδή η περίπτωση δείκτης, αυτός ο άρρωστος πρέπει να ανιχνεύσουμε, να βρούμε ποιοι είναι οι επαφές που είχε ο άρρωστος αυτός, να παρακολουθούμε τις επαφές του και να απομονώνουμε τις επαφές που είχε. Από τη στιγμή που εγώ θα πληγώ από ιό έμπολα, πόσες μέρες θα εκδηλώσω τα συμπτώματα, σε πόσες μέρες, αμέσως? Όχι. Ο χρόνος επόασης είναι από 2 μέχρι 20 μέρες. Μέχρι 20 μέρες. Γι' αυτό και η απομόνωση των αρρώστων αυτών πρέπει να υπερβαίνει τις 21 μέρες. Επειδή πολλοί τον έμπολα τον έχουν μάθει από την ταινία «Ο Χριστός σταμάτησε στο έμπολι», εγώ θέλω να σας ρωτήσω ποιο είναι το μήνυμα που στέλνετε αυτή τη στιγμή με βάση και την εικόνα που έχετε για τη δημόσια υγεία στη χώρα σε σχέση με, να το πω έτσι, με τα ραντάρ εντοπισμού μιας τέτοιας κατάστασης. Φαντάζομαι ότι ένα μέτρο που πρέπει να ληφθεί είναι το ίδιο το μέτρο που είχε ληφθεί τότε με το SARS, δηλαδή η επιτήρηση των ταξιδιωτών που έρχονται στην Ελλάδα από την Αφρική, από τις χώρες που έχουν προσβληθεί. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα, και εν συνεχεία είναι η παρακολούθηση απομόνωση και η παρακολούθηση των επαφών των αρρώστων αυτών. Δεν υπάρχουν άλλα μέσα, δεν υπάρχει εμβόλιο, ούτε θεραπεία υπάρχει. Για να κλείσουμε, άρα θεωρείτε ότι είναι πιο ανησυχητικό με την έννοια των αστικών κέντρων στη Δυτική Αφρική πλέον, αλλά δεν είναι και ώρα πανικού? Εγώ δεν νομίζω ότι πρέπει να είναι πανικού, και εκείνο που πρέπει να καταλάβουμε ότι οι συνθήκες στην Αφρική δεν είναι οι συνθήκες ευρωπαϊκές, έτσι, και οι συνθήκες της χώρας μας. Εδώ υπάρχουν, όταν θα μπει μέσα στο νοσοκομείο ο άρρωστος και είναι διαγνωσμένος, θα υπάρχουν οι τρόποι να μην, και εκείνο που είναι, θα έλεγα, αισιόδοξο σε όλη αυτή την υπόθεση είναι ότι δεν μεταδίδεται ο ιός με σταγονίδια όπως η γρίπη. Μεταδίδεται από τα υγρά και από ιστούς, δηλαδή, ή από αντικείμενα που έχει πιάσει ένας άρρωστος. Μάλιστα. Όταν λέτε υγρά, φαντάζομαι εννοείται και τον υδρότα. Τις απεκρίσεις, εκκρίσεις και απεκρίσεις των αρρώστων. Μάλιστα. Οι ιστούς, αν πιάσεις, πάμε χάρη, πολλά κρούσματα στην Αφρική οφείλονται στην περιποίηση των νεκρών στις κηδείες. Μάλιστα. Κύριε καθηγητά, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας.